Μας μιλάμε ελεύθερα. Ο κύριος συναισθηματική διαλεκτική. Καλώς ήρθες. Ο κύριος συναίσθημα. Ο κύριος συναίσθημα, εντελώς. Καλώς σας βρήκα. Πώς από τα μέρη μας τώρα, ήρθες στη Θεσσαλονίκη? Έχουμε συχνά πια στη Θεσσαλονίκη. Έχω εδώ 2 ομάδες. Περνάμε πάρα πολύ ωραία, δουλεύουμε τα συναισθήματά μας και κυρίως μαθαίνουμε να τα διαχειριζόμαστε και να τα εκφράζουμε αποτελεσματικά. Πόσο εύκολο είναι για έναν άνθρωπο να εκφράσει αποτελεσματικά τα συναισθήματά του? Εξαρτάται πόσο ερευνητής είναι και πόσο τον απασχολεί το να μάθει να εκφράζει σωστά όλα αυτά που αισθάνεται και νιώθει. Λίγο πολύ όλοι νομίζουμε ότι το κάνουμε, αλλά ίσως δεν ξέρουμε τους σωστούς τρόπους και τις σωστές τεχνικές. Γι' αυτό έρχεται λοιπόν αυτή η μέθοδος, η συναισθηματική διαλεκτική, και μας μαθαίνει λίγο να αποκωδικοποιούμε τουλάχιστον τα βασικά συναισθήματα, γιατί ξέρεις ότι ο κόσμος μπερδεύει πολλά συναισθήματα. Να τα διαχωρίζει, να τα τακτοποιεί μέσα του και μετά να τα επικοινωνεί με το σωστό τρόπο. Γιατί να ανοίξω το στόμα μου και επειδή με έχει εκνευρίσει όποιον πάρει ο χάρος, δεν έχει αποτέλεσμα στην επικοινωνία μας, ούτε στη σχέση μας. Ναι, εντάξει, αυτό είναι θεμελιώδης αρχή της επικοινωνίας, αλλά για τους ειδικούς και για αυτούς που ξέρουν. Για τους μη γνώστες. Γι' αυτό υπάρχει λοιπόν, η διαχείριση του συναισθήματος, λοιπόν, είναι μια επίπονη διαδικασία ή απλά έχει να κάνει με μια τεχνική? Έχει να κάνει με το να σε απασχολήσει αυτό. Είναι μια γλώσσα, όπως μαθαίνεις τη γλώσσα του σώματος, που υπάρχουν κάποια μυστικά, κάποια tips, που όταν τα μάθεις μπορείς και αποκωδικοποιείς πολύ καλά τους ανθρώπους που είναι γύρω σου. Έτσι ακριβώς είναι και με τον κόσμο των συναισθημάτων. Μιλάμε πάντα για δείκτες συναισθηματικής ευφυΐας, οι οποίοι πια μετριούνται, η επιστήμη έχει προχωρήσει πάρα πολύ σε αυτό. Σου κάνουν ένα απλό τεστάκι και μπορούν να σου βγάλουν όλο το συναισθηματικό σου προφίλ. Πρέπει να πω ότι συνήθως όλα αυτά τα μπλοκαρίσματα που έχουμε ξεκινάνε από την παιδική μας ηλικία. Αυτό είμαστε τα πρώτα 7 χρόνια της ζωής μας, είμαστε μετά. Οπότε μετά βλέπεις ποιο κομμάτι θες να δουλέψεις, θες να διαχειρίζεσαι το θυμό, το φόβο, έχεις κρίσεις πανικού, έχεις πολύ άγχος. Όταν είσαι υποπίεση μπορείς να πάρεις τις σωστές αποφάσεις στη ζωή σου ή όχι. Και ανάλογα δουλεύεις κομμάτια ή προχωράς σιγά σιγά. Είναι πολύ ευχάριστο όλο αυτό, είναι ένα ευχάριστο μάθημα. Μπορείς λίγο έτσι να μας διαφωτίσεις δίνοντας ένα παράδειγμα? Ας πούμε κάποιος έχει να διαχειριστεί το θυμό του. Τι τεχνική προτείνεις ή διδάσκεις προκειμένου να εξαλειφθεί ο θυμός και να αντικατασταθεί από νηφαλιότητα, ηρεμία, ευεξία, δεν ξέρω τι? Επειδή η συναισθηματική διαλεκτική, καταρχήν δεν είμαι ψυχολόγος και πρέπει να το ξεκαθαρίσουμε αυτό, για να μην μπερδεύεται ο κόσμος. Εγώ δουλεύω λοιπόν μέσα από τους κώδικες υποκριτικής και μέσα από ρόλους. Γιατί ξέρεις, είναι πολύ πιο εύκολο για κάποιον άνθρωπο να δουλέψει τα δικά του μπλοκαρίσματα μέσα από ένα ρόλο άλλον, παρά να του γυρίσει κατευθείαν ένα καθρέφτη και να δει. Την ψυχολογία λέγεται ψυχόδραμα αυτό, δηλαδή είναι κομμάτι της θεραπευτικής έχει στοιχεία διαδικασίας. Και θεραπευτικά και δραματοθεραπευτικά, σαφώς όλο αυτό. Αλλά και το ίδιο το θέατρο δεν είναι θεραπευτικό, δεν είναι. Δουλεύω λοιπόν μέσα από την τέχνη. Είναι πάρα πολύ ευχάριστο και θεωρώ, για να απαντήσω στην ερώτησή σου, που είναι πάρα πολύ ωραία, αλλά δεν μπορώ να σου απαντήσω για μια βιωματική μέθοδο μέσα από ελάχιστα λεπτά μπροστά σε μια κάμερα. Πρέπει να το δοκιμάσεις, να έρθεις, να ακούσεις κάποιες μουσικές, να ακούσεις κάποιους στίχους, να σου ενεργοποιήσω κάποια πράγματα και μόνο σου να ανακαλύψεις κάποιες δυνάμεις και κυρίως το προσωπικό σου υλικό. Αυτό είναι όλο το μυστικό. Πάντως από την ανταπόκριση που έχει αυτή η μέθοδος κάθε φορά που είσαι στη Θεσσαλονίκη, να υποθέσω ότι είναι επιτυχής η διαδικασία. Για να έρχομαι τόσες φορές. Υπάρχει μεγάλη ικανοποίηση, εφορία στους μαθητές σου? Ξέρεις τι γίνεται. Νέος κόσμος. Υπάρχουν ομάδες που συνεχίζουμε από εκεί που μείναμε την προηγούμενη φορά. Κάθε φορά που έρχομαι στο Μέγαρο Μουσικής, δημιουργώ και μια καινούργια ομάδα για τους φίλους που θέλουν τώρα να ξεκινήσουν το ταξίδι. Οπότε, όπως καταλαβαίνεις, υπάρχουν διάφορα επίπεδα. Στην Αθήνα έχω 5 ομάδες. Έχω ομάδες στην Κύπρο, στην Κρήτη, στην Καβάλα. Προσφάτως στη Γερμανία έμαθα. Ναι, στη Γερμανία πήγα για να ενημερωθώ εγώ περισσότερο. Γιατί πηγαίνω τα καλοκαίρια στην Αμερική, φέτος πήγα και στη Γερμανία και κάνω σεμινάρια εγώ. Γιατί όταν έχεις μαθητές 10 χρόνια,
ξέρεις, όλο αυτό εξελίσσεται και πρέπει να τους φέρνεις καινούργια πράγματα. Η συναισθηματική διαλεκτική είναι μία μέθοδος πρωτοποριακή για τα ελληνικά δεδομένα, την οποία έφερες ουσιαστικά εσύ στη χώρα μας. Δημιούργησα με αφορμή ένα σεμινάριο καταπληκτικό που είχα παρακολουθήσει στο Κέντρο Μελέτης Αρχαίου Δράματος στους Δελφούς, με τον Ταντάση Σουζούκη, έναν απίστευτο παγκοσμίου φήμης σκηνοθέτη που έχει ασχοληθεί με τη γλώσσα του σώματος και κυρίως με τα συναισθήματα μέσα από το αρχαίο δράμα. Και εκεί μου γεννήθηκε η ιδέα, Χάρη, να δημιουργήσω μία μέθοδο στην Ελλάδα που να συνδυάζει την αποσυμπίεση, την έκφραση, αλλά κυρίως το να μάθουμε επιτέλους να ερμηνεύουμε εντός αγωγικών σωστά τους ρόλους της ζωής μας. Γιατί έχω μια φιλοσοφία ζωής ότι οτιδήποτε κάνουμε από την ώρα που γεννιόμαστε είναι ρόλος. Και από την ώρα που γεννιόμαστε μας φοράνε κουστούμάκια που πρέπει να αποδείξουμε πόσο καλοί είμαστε στους γονείς μας, στο σχολείο, στα ερωτικά μας, παντού. Παντού πρέπει να αποδείξεις πόσο καλός είσαι σε αυτούς τους ρόλους. Αυτό ήταν λοιπόν και το κίνητρό σου. Ήθελες ουσιαστικά να διαχειριστείς τις δικές σου ανασφάλειες, τις δικές σου ανησυχίες, τους δικούς σου προβληματισμούς, να κάνεις όλη αυτή τη διαχείριση ένα κοινό κτήμα για όλους. Θεώρησα ότι αυτό είναι κάτι που έλειπε από την Ελλάδα, γιατί όλα αυτά τώρα που συζητάμε στην Αμερική είναι πάρα πολύ δεδομένα και είναι και εμείς στην κουλτούρα τους και τα ξέρουν και τα έχουν κάνει. Βέβαια, δεν το συζητώ. Για μας ακόμα το να πάει κάποιος σε ένα ψυχαναλυτή είναι ταμπού, ας πούμε. Σου λέει ότι είμαι τρελός. Θεωρούν ότι αν πας σε ψυχαναλυτή είσαι τρελός, ας πούμε. Ήρθε όμως αυτή η κρίση δυστυχώς στη χώρα μας και έβγαλε στην επιφάνεια πάρα πολλά προβλήματα. Ξαφνικά, σχεδόν κάθε οικογένεια έχει κάποιον που έχει πάθει μια κρίση πανικού. Ζούμε με καταθλίψεις, με χαπάκια ή είμαστε στα πρόθυρα ή στα πρόθυρα των φαρμάκων. Αντί λοιπόν να πάμε στα φάρμακα και να πέσουμε στις καταθλίψεις, έρχεται αυτή η μέθοδος και σε μαθαίνει να αποσυμπιέζεσαι δημιουργικά, να δίνεις χρόνο στον εαυτό σου, να κοιτάς το φως, αυτό το υπέροχο φως που έχουμε σε αυτή τη χώρα, που γεννήθηκε ο Θεός Απόλλωνας και ο Θεός Διόνυσος, και επιτέλους να αρχίσουμε να κοιτάμε και λίγο αυτά που έχουμε κατακτήσει στη ζωή μας. Μπορεί να είναι ελάχιστα, μπορεί να είναι λίγα, και τις χαρές που μας έχει φέρει η ζωή, και να μην κοιτάμε συνέχεια αυτά που μας λείπουνε. Στέλιο, όμως, μήπως το γεγονός ότι είσαι ηθοποιός, δηλαδή καλλιτέχνης, κουβαλάς αυτή την τρέλα που έχει ο κάθε καλλιτέχνης, ήταν μία στέρεη βάση για να μπορέσεις να καλλιεργήσεις αυτή την τεχνική και να τη διδάξεις. Και το λέω αυτό γιατί στις μέρες μας η εσωστρέφεια και η κατήφια πλέον, και δεν είναι μόνο απόρρια της οικονομικής κρίσης, πάντα υπήρχε, απλά εκδηλωνόταν με άλλους τρόπους και με άλλες αφορμές. Είναι εμπόδια όλα αυτά. Εγώ απευθύνομαι λοιπόν σε εξερευνητές. Αυτή η μέθοδος απευθύνεται σε ανθρώπους που γουστάρουν να ψάξουν τον εαυτό τους, γουστάρουν να μάθουν το κάτω κείμενο της ζωής τους και να μην μένουν στην επιφάνεια και στον αφρό. Ουσιαστικά γουστάρουν να φύγουν από ένα μαντρί που, ξέρεις, τα μαντρία είναι και ελεγχόμενα συνήθως και έρχονται και πληροφορίες και σε τρομάζουν, και όλη αυτή η τρομολαγνία που υπάρχει και ο φόβος που καλλιεργείται. Γιατί άτομα όταν είναι φοβισμένα ελέγχονται καλύτερα, όπως ξέρεις καλύτερα και εσύ από μένα. Οπότε πρέπει νομίζω να σκεφτούμε και λίγο παρακάτω και να σκεφτούμε τι μας κάνει ευτυχισμένους στη ζωή μας και τι δεν μας κάνει ευτυχισμένους. Λοιπόν, για να σε ψυχαναλύσουμε τώρα λίγο. Τελειώνει το κεφάλαιο συναισθηματική διαλεκτική προς το παρόν και πάμε να δούμε ποιος είναι ο Στέλιος Καλαθάς. Ένας άνθρωπος που, εντάξει, έγινε γνωστός στο θέατρο, στην τηλεόραση περισσότερο, ή κάνω λάθος? Εντάξει, για το ένα τηλεοπτικό πρόσωπο, εν πάση περιπτώσει. Εντάξει, ναι. Αυτό το παιδάκι, όταν ήταν παιδάκι, πώς ήταν? Από πού ξεκίνησε? Ένα θεατρικό πρόσωπο. Από πού ξεκίνησε? Πώς ξεκίνησε? Πού μεγάλωσε? Μεγάλωσα στην Αθήνα, από μια πολύ καλή οικογένεια. Είχα τη χαρά να μεγαλώσω σε μια έτσι αγαπησιάρικη οικογένεια και σε ένα ωραίο περιβάλλον, γιατί ξέρεις, αυτά είναι πολύ βασικά στοιχεία. Και από 11 χρονών βρέθηκα στο μαγικό χώρο του θεάτρου, στο Δήμο εκεί που ήμουνα και μεγάλωσα, όπου ξεκινήσαμε να ανεβάσουμε ένα παραμύθι και το ένα παραμύθι έφερε άλλο παραμύθι και τελικά έχουμε φτάσει σήμερα να έχουμε παίξει πολλά παραμύθια πάνω στη σκηνή και να δημιουργούμε μέσα στο θέατρο, γιατί μπορεί εσύ να λες ότι είμαι τηλεοπτικό πρόσωπο, εγώ αισθάνομαι όμως εντελώς θεατρικός ηθοποιός, που η τηλεόραση απλά
υπάρχει και δεν τη σνομπάρω βεβαίως, αλλά νομίζω ότι η δουλειά του ηθοποιού είναι το θέατρο. Θα τα πάρω από την αρχή. Θα τα πάρω. Μπερδεμένα πράγματα μου είπανε στο γραφείο της γυναίκας μου. Ήρθε εδώ να βρει το αφεντικό της. Τώρα με μπερδέψατε και εμένα. Τι να κάνω. Για ξαναπάρτε. Θα τα ξαναπάρω. Θα τα πάρω. Μπερδεμένα πράγματα μου είπανε. Τι το λέτε αυτό, αρχίζουμε με μπέρδεμα την κουβέντα. Κόψτε το ρημάδι. Τι να κάνω, να πάω παρακάτω. Κόψτε πιο κάτω. Πού, από εδώ. Θα πάω. Ήρθε λέει εδώ να βρει το αφεντικό της. Τελεία. Τελεία. Και το βρήκε. Ποιο? Η γυναίκα μου. Τι? Το αφεντικό της. Είδατε όταν τα ξεκαθαρίσατε. Τάκ, έρχεται το... Ναι. Το βρήκε, μάλιστα. Και τι δουλειά είχε εδώ με το αφεντικό της. Μη μου το χτυπάτε, είναι αντίκα. Σας ζητώ συγγνώμη. Τι δουλειά είχε εδώ. Μην με τρομάζετε έτσι. Ή το παίρνετε προσωπικά, είναι δικό μου το πρόβλημα. Φωνάξτε τότε με την ησυχία σας. Λοιπόν, πού είχαμε μείνει. Εδώ. Πού είχαμε μείνει. Όρθιος ήσασταν πάνω. Τι δουλειά είχε εδώ. Ποιο? Η γυναίκα μου. Τι? Με το αφεντικό της. Είδατε όταν τα ξεκαθαρίσατε. Ήθελε αυτός να του γράψει αυτή κάτι στο κομπιούτερ. Και γιατί δεν του το έγραφε στο γραφείο. Ποιο? Η γυναίκα μου. Τίνος. Στο αφεντικό της. Η καταγωγή των γονιών σου από Αλεξάνδρεια. Αλεξάνδρεια. Άρα είχες και το DNA της καβαφικής Αλεξάνδρειας με ό,τι μεταφυσικό μπορεί να κουβαλάει Που η μέσα της. Αλεξάνδρεια είναι πολύ έντονη, γιατί έχουν γεννηθεί και δύο οι γονείς μου, οπότε καταλαβαίνεις, είναι όλο το σόι, από όπου και αν το πιάσεις Αλεξανδρινή. Και υπάρχει όλη αυτή η κουλτούρα, ξέρεις, αυτοί οι Έλληνες στην Αλεξάνδρεια είχαν μια άλλη κουλτούρα, μιλούσαν πολλές γλώσσες, ήταν μια πόλη πολύ κοσμοπολίτικη που η τέχνη κυκλοφορούσε, οι πληροφορίες κυκλοφορούσαν και όλο αυτό έχω μεγαλώσει ένα τέτοιο περιβάλλον που σαφώς με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Ξεκίνησες την ενασχόλησή σου στο χώρο του θεάματος έχοντας στο μυαλό σου τι? Σίγουρα όχι να γίνω γνωστός ή να βγάλω λεφτά από αυτό ή να... Εμένα από μικρός μου άρεσε αυτό το... Ήθελες να κάνεις την τρέλα σου? Όχι, μου άρεσε το παιχνίδι των μεταμορφώσεων. Το να είσαι αυτό, αλλά να είσαι και κάτι άλλο. Ίσως αυτό να ήταν και ο βασικός λόγος που έγινα ηθοποιός. Αυτό το ψάξιμο, να γεννάς συνέχεια άλλους χαρακτήρες, άλλες προσωπικότητες. Στηνώσουν μπροστά στον καθρέφτη και υποδιώσουν ρόλους. Ναι, τι πιο καθρέφτη, εδώ σου λέω για υπερπαραγωγές. Έβαζα σηματόσχηνα στο δωμάτιο στον τοίχο, έστεινα αυλές με τα σεντόνια, έδαινα σεντόνια πάνω μου, έκανα τον πρίγκιπα. Ό,τι ρόλο μπορούσα να φανταστώ τέλος πάντων τότε μέσα από την απειρία μου, ανέβαινα πάνω στο κρεβάτι και έπαιζα. Μετά μεγαλώνοντας το έκανα και πιο οργανωμένα με παιδιά της γειτονιάς, στείναμε παραστάσεις και βάζαμε και εισιτήριο, σε πληροφορώ. Κόβαμε και εισιτήρια για να έρθουν να μας δουν. Παίζαμε θέατρο. Ήμουν από μικρός έτσι. Μ' άρεσε αυτό το κομμάτι της έκφρασης. Υπερδραστήριος. Ναι, νομίζω γεννιούνται λίγο οι άνθρωποι. Η τηλεόραση σε βρήκε ή την βρήκες? Η τηλεόραση με βρήκε ακόμα στη δραματική σχολή όταν πια ξεκινούσε πολύ δυναμικά η ιδιωτική τηλεόραση στην Ελλάδα και άνοιγε μια μεγάλη αγορά και ήθελε καινούρια πρόσωπα. Έκανες πολλές δουλειές. Ναι. Μία περίοδο θυμάμαι ήσουν το καθημερινό τηλεοπτικό πρόσωπο, αυτό ακριβώς που λες. Είτε σε διαφημιστικά σποτ, είτε σε σύριαλ, είτε σε μηνύματα τηλεοπτικά. Γενικώς ήσουν το τηλεοπτικό πρόσωπο που σχεδόν καθημερινά το βλέπαμε. Και με ακούνε περισσότερο, γιατί κάνω πολλά με τη φωνή μου που ο κόσμος πιθανόν δεν το ξέρει. Ειδικά στο κανάλι σας, στην R3, έχω κάνει... Δάνεισες πολλές φορές τη φωνή σου και σε μεταγλωτήσεις και σε ντοκιμαντέρ. Θέατρο όμως. Επιμένεις. Με αυτό είναι το θέατρο. Γιατί εσείς οι ηθοποιοί που μπορεί να έχετε βγάλει τον μπορεί με ένα ερωτηματικό,
μπορεί να έχετε βγάλει πολλά λεφτά από την τηλεόραση, ποτέ δεν την εκτιμάτε όταν σας ρωτάνε όσο το θέατρο. Δεν το έχω καταλάβει αυτό. Το θέατρο είναι η βάση, στο θέατρο προετοιμάζεσαι για ένα ρόλο, στο θέατρο κάνεις τις πρόβες σου, δοκιμάζεις τα πράγματα. Στην τηλεόραση δηλαδή δεν δουλεύεις επαγγελματικά. Δουλεύεις επαγγελματικά, αλλά δεν μπορείς να κάνεις πρόβες, δεν μπορείς να δοκιμάσεις πράγματα. Όταν σου έρχεται το κείμενο τώρα και σε 3 ώρες εγώ πρέπει να έχω μάθει όλο το κατεβατό και πρέπει να το παίξω, δεν έχεις το χρόνο να το κάνεις αυτό εκ των πραγμάτων. Αυτό δεν σημαίνει ότι είσαι επαγγελματίας, είναι άλλοι ρυθμοί, άλλη διαδικασία και άλλοι κώδικες. Και μην ξεχνάς ότι όταν έχεις ένα πολύ καλό σκηνοθέτη, ακόμα και μέτριος ηθοποιός να είσαι, ακόμα και ηθοποιός να μην είσαι, μπορείς στον κινηματογράφο και στην τηλεόραση, θα σου κάνει ένα κοντινό, θα σου βγάλει έτσι λίγο το βλέμμα, λίγο πάμε ξανά, από άλλη οπτική γωνία την κάμερα και ξαφνικά βλέπεις ένα βλέμμα υγρό, ας πούμε, και περνάς τη συγκίνηση στον κόσμο. Στο θέατρο δεν μπορείς να ξεγελάσεις. Ή το έχεις ή δεν το έχεις. Στοπ. Μπράβο, παιδιά, μπράβο. Πώς ήμασταν? Καταπληκτική. Εγώ εντάξει ήμουν. Κούκλα ήσουν. Είσαι ψυχασθενής, κορίτσι μου, είσαι του γιατρού, το έχεις πάρει είδηση. Σε συμφέρει να είμαι του γιατρού. Τα βουβά τηλεφωνήματα στο σπίτι, τα τάχα μου test drive στην Αττική Οδό, τα τηλέφωνα στο κινητό, αυτά δεν σε συμφέρουνε? Ποια τάχα μου test drive στην Εθνική Οδό? Είναι αυτή η δουλειά μου, ναι ή όχι? Μα την Παναγία, κάθε χρόνο τέτοια μέρα διπλή επέτειο θα γιορτάζουμε. Το γάμο του αδερφού μου και το διαζύγιο το δικό μου. Διπλή. Ωραία μέρα βρήκατε να ρεζιλευτείτε. Πήγαινε μέσα εσύ. Πήγαινε μέσα αμέσως. Τον έφαγες τον άνθρωπο. Εγώ τον έφαγα. Την είδες την κόμενα που χτύπησε ο γαμπρούλης σου μπροστά στα μάτια μου? Δεν πάει καλά η κόρη σου. Έλα καλέ. Εγώ παρετούμε. Εγώ να δεις από πότε έχω παραιτηθεί. Απόψε τα μαζεύω και σου έρχομαι στο σπίτι. Από σήμερα το δωμάτιο του Νίκου είναι δικό μου. Πάρ' τα μούτρα σου να έρθεις σπίτι μου και τα λέμε. Αυτό που σου λέω, μαμά. Σήμερα παντρεύεις το γιο σου και χωρίζεις την κόρη σου. Εγώ σε χωρίζω. Τι όμορφο θυμάσαι από την τηλεόραση? Κοίταξε, Με τις καταρχήν καλύτερες ξεκίνησα με εντυπώσεις. έναν πατριάρχη του είδους, τον Νίκο το Φόσκολο, που εγώ παιδί ακόμα τότε δεν ήξερα, κοτόπουλο ας πούμε, δεν ήξερα τι μου γίνεται με την τηλεόραση και είχα τη χαρά και την τιμή να με σκηνοθετήσει ένας θρύλος της ελληνικής τηλεόρασης που ήξερε πολύ καλά τον κινηματογράφο. Δεν θέλω όμως μετά να πω άλλα ονόματα, με πάρα πολύ σημαντικούς σκηνοθέτες, με τον κύριο Τέμπο, λατρεμένος και έμαθα πάρα πολλά μαζί του. Μέχρι και τον Γιάννη του Βασιλιάδη, βέβαια, που κάναμε τα μυστικά της ΕΔΕΜ, μια τεράστια επιτυχία που και αυτός γνωρίζει πάρα πολύ καλά την τηλεόραση. Πώς αισθάνθηκες εκείνη την περίοδο? Πολύ τυχερός. Στα μυστικά της ΕΔΕΜ, γιατί ήταν στο μετέχμιο όταν τελείωνε ουσιαστικά η χρυσή εποχή της τηλεόρασης. Μόλις άρχιζε λίγο η κρίση. Ναι, και ξαφνικά γίνεται ένα μπαμ Ναι. και όλος ο κόσμος πλέον στρέφεται εκεί, στα μυστικά της ΕΔΕΜ. Μια απαιτητική σειρά, έτσι. Πολύ. Πολύ απαιτητική σειρά. Αλλά με ένα υπέροχο σενάριο που σε κρατούσε σε μια απίστευτη αγωνία να φανταστείς ότι και εμείς ακόμα ηθοποιοί περιμέναμε το επόμενο σενάριο να διαβάσουμε, με τι θα γίνει παρακάτω. Δηλαδή είχε τόσες ανατροπές, ο κάθε ρόλος. Εγώ ξεκίνησα, ας πούμε, σαν ένας πολύ καλός, πολύ γαλαντόμος, πολύ γοητευτικός, γόης, πάμπλουτος και τελικά κατέληξα να είμαι, ας πούμε, το απόλυτο κακό στοιχείο του σύριαλ, ας πούμε, που έκανα απαγωγές, σύντριγγες, φοβερές ανατροπές και μεγάλη πρόκληση για έναν ηθοποιό να τα κάνει όλα αυτά. Ο κόσμος τι σου λέγε όταν σε έβλεπε στο δρόμο για αυτό το ρόλο? Ανάλογα τη φάση του ρόλου που ήμουνα. Πρέπει όμως να σου πω, και αυτό έχει πολύ ενδιαφέρον να πούμε, ότι από τότε που φάνηκε ότι πια ήμουνα κακός σαν χαρακτήρας, έβρισκα πολύ περισσότερα μηνύματα στο Facebook. Αυτό τι σημαίνει? Δεν ξέρω, εσύ να μου πεις. Αναρωτιέμαι τώρα, Και έτσι, ειδικά όπως από γυναίκες. έτσι όπως το θέτεις. Και ειδικά από γυναίκες. Καλά, από γυναίκες είχες πάντα Ναι, αλλά όταν ένα έπαιζα, τσούρμο όταν να σε έπαιζα ακολουθεί, τον να τα λέμε και κακό, αυτά. όταν έπαιζα τον κακό, Έχεις το κοκαλάκι της νυχτερίδας, σίγουρα το έχεις πάντως. εντάξει, στην δεν πορεία σου. νομίζω, εντάξει. Πολύ αγαπητός και είσαι πολύ αγαπητός στο γυναικείο κοινό. Εντάξει, δεν είναι κακό αυτό, είναι το κοινό σου άλλωστε. Εκδηλώσεις λατρείας, αγάπης, θαυμασμού. Εντάξει, μόνο σε όλους συμβαίνουν αυτά. Όταν σε βλέπεις την τηλεόραση και μπαίνεις στο σπίτι του άλλου κάθε μέρα, λογικό είναι. Μου λες, καμάρι μου, σε ποια γλώσσα πρέπει να σου μιλήσουμε για να καταλάβεις?
Του σώματος. Τι δεν κατάλαβες από όσα σου είπα? Τα πάντα. Γιατί? Σου εξήγησα ότι αν πάθω το παραμικρό, με τα στοιχεία που έχω θα μπει στη φυλακή και θα σε βγάλουν οι 4. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι είχα ένα δίλημμα κι εγώ για αυτό το θέμα. Λέω θα με βάλει που θα με βάλει στη φυλακή. Δεν κάνω κι εγώ κάτι έτσι να το χαρώ. Μπελό, αν κάνω κι εγώ κάτι για να το χαρώ, τελείωσες. Μη με δοκιμάζεις. Πρέπει να εξασφαλίσω, κούκλα μου, ότι δεν πρόκειται να ανοίξει το στοματάκι σου. Λάθος τρόπο διάλεξες. Γιατί εγώ από απειλές δεν σκαμπάζω. Αν λοιπόν θέλεις να το βουλώσω, κάνε αυτό που σου είπα. Και πώς θα είμαι σίγουρος εγώ ότι δεν πρόκειται να με εκβιάζει στον αιώνα τον άπαντα? Έλα τώρα. Δεν εμπιστεύεσαι το στεφάνι σου? Όχι βέβαια. Γι' αυτό σε ενημερώνω ότι έχω δώσει εντολή για σένα. Τρέχει συμβόλαιο θανάτου. Προπληρωμένο. Ακόμα και στη φυλακή να με χώσεις, θα σε βρουν και θα σε κάψουν ζωντανή. Αυτοί μου είπαν ότι θα με τσιμεντώσουν. Δεν τα έχετε διευθετήσει σωστά τα πράγματα. Μπάζει το συμβόλαιο, Αλλά Μπέλο. τόλμησε εσύ να ανοίξεις το στοματάκι σου και θα δούμε αν μπάζει. Οι γυναίκες προτιμούν τους κακούς άντρες. Νομίζω ότι έχω την αίσθηση, δεν ξέρω, τουλάχιστον αυτό σαν εμπειρία που έζησα. Όσο ήμουν ο καλός που έκανα τα δώρα στην αραβωνιαστικιά μου και αυτή με κορόιδευε και ήμουνα ο σούπερ υπότης, ας πούμε. Εντάξει, μια χαρά. Όταν αποδείχθηκε ότι τελικά ήμουνα μέσα στην ίντριγκα και μέσα στη σκοτεινιά, ο χαμός. Ο χαμός. Άμα σου λέω. Τι παράξενο έχεις ακούσει από τον κόσμο όταν σε πλησιάζει και σου μιλάει? Τι ερωτήσεις έχεις δεχθεί? Τι σχόλια έχεις δεχθεί? Το πώς ο κόσμος επηρεάζεται από το ρόλο που σε βλέπει να παίζεις. Είναι εντυπωσιακό. Ακόμα και σήμερα. Δηλαδή ακόμα και σήμερα το θέλουμε το παραμύθι μας όλοι. Ναι, επηρεάζεται το ζούμε. Επηρεάζεται. Και μαθητές μου που είχαν έρθει στη συναισθηματική διαλεκτική μου λέγανε ότι ξέρεις, είχα έτσι ενδιασμό να έρθω γιατί σε έβλεπα που έκανες τον κακό στο σύριαλ και λέγαμε τώρα που πάμε σε αυτόν. Επηρεάζει το κόσμο αυτό που βλέπει. Τι πήγες και είπες στο Λευτέρη γαμώτο? Παίζεις παιχνίδι βάρος μου, νομίζεις θα μου τη φέρεις? Οι απειλές δεν λένε τίποτα για σένα. Δεν μασάγω από αυτά, στο είπα. Δεν ζεις σταμάτα να παίζεις την ξύπνια, έτσι? Δημητράκη, η υπομονή μου άρχισε να εξαντλείται. Λοιπόν, θα μου δώσεις τα μισά από τα δικά σου λεφτά και όταν με το καλό εσύ βρεις τα λίτρα, κράτα τα για την πάρτι σου. Εσύ μου φαίνεται μυαλό δεν βάζεις. Ούτε καταλαβαίνεις, σου λέω. Πού να τα βρω εγώ τόσα λεφτά? Δεν υπάρχουν, δεν τα έχω, σου λέω. Και τι θα γίνει δηλαδή? Θα περιμένω εγώ μια ζωή, μπας και εσύ καταφέρεις να ξετρυπώσεις αυτό που τα πήρε? Είναι δύο τύποι που δεν έχουν συλληφθεί ακόμα. Πιστεύω αυτοί τα πήρανε. Ωραία, και τι κάθεσαι? Ψάξε βρες τους. Και θες να βάλω το κεφάλι μου στο στόμα του λύκου? Αυτοί παρακολουθούνται τώρα. Μες στις δικαιολογίες, Δημήτρη. Σου εξηγώ, Ντέιζη, πώς έχουν τα πράγματα. Λοιπόν, έστω ότι σε πιστεύω. Για να πιστέψω όμως και τις αγαθές προθέσεις σου, θέλω να μου δώσεις τα λεφτά από την πώληση της ΕΔΕΜ. Άντε πάλι, σου είπα δεν υπάρχει μία, χάθηκαν τα λεφτά. Τι γίνεται, ρε Μπέλο? Ό,τι λεφτά πιάνεις εσύ στο χέρι σου πετάνε, βγάζουν φτερά. Χάθηκαν τα λίτρα, χάθηκαν τα διαμάντια, χάθηκαν τα λεφτά της ΕΔΕΜ. Ποιον δουλεύεις, αγόρι μου? Λοιπόν, αύριο πρωί τα λεφτά της ΕΔΕΜ πρέπει να μπουν στο όνομά μου. Μη μου βάζεις εμένα το μαχαίρι στο λαιμό. Τι θαυμάζεις περισσότερο στους ανθρώπους όταν σου δίνεται η ευκαιρία είτε να τους γνωρίσεις είτε να μιλήσεις για αυτούς? Το πόσο καθαρό βλέμμα έχουν. Επειδή έχω ασχοληθεί πάρα πολύ με τη γλώσσα του σώματος, προσέχω πάρα πολύ κάποια σημεία όταν συζητάω με κάποιον και ένα από τα σημεία που προσέχω είναι το βλέμμα. Το βλέμμα για μένα λέει πάρα πολλά πράγματα. Το δικό μου βλέμμα τι σου λέει τώρα? Δεν το συζητώ, λαμπερό και κρυστάλλινο. Σε ευχαριστώ. Μου το έχεις ξαναπεί βέβαια αυτό. Και το εννοώ. Εκτός κάμερας. Έχεις πολύ καθαρό βλέμμα. Και δεν θεωρώ ότι η πορεία σου είναι τυχαία. Τόσα χρόνια κρατάς γερά σκύπτρα. Καλά, ας μιλήσουμε για σένα. Όχι, τώρα. Σε ευχαριστώ πολύ πάντως. Το εκπέμπεις αυτό, γι' αυτό το λέω. Το βλέμμα λοιπόν είναι ο καθρέφτης της ψυχής. Αυτό το λένε πολλοί και το πιστεύω και δείχνει πολλά πράγματα. Για την προσωπικότητά μας, για την οντότητά μας, για τις σκέψεις μας. Ξέρεις, ας πούμε, ότι όταν λέμε ψέματα διαστέλλεται και συστέλλεται ελάχιστα. Αυτό μου το είχες πει σε μια συνέντευξη σύντομη που είχαμε κάνει στο Δελτίο Ειδήσεων παλαιότερα όταν είχες έρθει. Οπότε όταν προσέχεις κάποια πράγματα και ξέρεις τα tips
στη γλώσσα του σώματος, αποκωδικοποιείς πολύ πιο εύκολα τους ανθρώπους που έχεις απέναντί σου. Οτιδήποτε έχει να κάνει με τη γλώσσα του σώματος, μιλάς πάντα στατιστικά. Δηλαδή, δεν σημαίνει ότι όλοι οι άνθρωποι που όταν λένε ψέματα διαστέλλεται και συστέλλεται η κόρη του ματιού. Αλλά από μελέτες και έρευνες που έχουν γίνει, έχει αποδειχθεί ότι το 80% των ανθρώπων, όταν θα πούνε ψέματα, διαστέλλεται και συστέλλεται η κόρη του ματιού. Υπάρχουν βέβαια πάντα και κάποιες προϋποθέσεις, ότι δεν υπάρχει αλλαγή φωτισμού, ότι είναι σε καλή κατάσταση, ότι δεν έχει πια αλκοόλ, ό,τι. Φαντάζομαι θα απαντήσεις και εσύ το στερεότυπο ότι μισώ το ψέμα και την υποκρισία. Τι άλλο μισείς όμως στη ζωή σου, εκτός από αυτά? Τη συναισθηματική απιστία. Είναι κάτι που δεν συγχωρώ σε κανέναν. Ακούγεται πολύ περίεργο. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι μπορώ να δεχτώ την απιστία σε μια σχέση και δεν μιλάω πάντα. Εννοείς τη σωματική απιστία τη δέχεσαι, δεν δέχεσαι τη συναισθηματική? Ναι. Δηλαδή μπορεί ο άλλος να μην σου είναι πιστός σωματικά, αλλά άμα σου είναι πιστός συναισθηματικά, δεν υπάρχει ζήτημα. Μου φαίνεται λίγο περίεργο. Έχω μια δική μου κοσμοθεωρία. Καταρχήν, να τις ξεχωρίσουμε. Εγώ αυτό που σου είπα δεν έχει να κάνει μόνο με ερωτικές σχέσεις. Έχει να κάνει και με φιλικές, έτσι. Όταν ένας φίλος σου σε προδώσει, το έχεις πει, τον έχεις βάλει στο άβατο τη ζωή σου και αυτό σε προδίδει, είναι μια συναισθηματική απιστία. Προδίδει τι? Τα συναισθήματά σου. Έχεις επενδύσει σε αυτόν τον άνθρωπο, τον έχεις πιστέψει, τον έχεις ακολουθήσει, τον έχεις βάλει στη ζωή σου, σε προδίδει. Αυτό για μένα είναι και πολύ επώδυνο σαν διαδικασία να το περάσω, αλλά και πολύ δύσκολο να το συγχωρέσω. Τώρα στα ερωτικά θέματα, ναι, μία απιστία σαρκική θα το σκεφτώ. Δηλαδή μπορεί και να το συγχωρέσω, γιατί μπορώ να καταλάβω ότι οι άνθρωποι έχουμε και αδυναμίες, και μια βραδιά καρναβαλιού, κάτι μπορεί να γίνει, αλλά θα το ψάξω λίγο το πράγμα. Αν νιώσω όμως συναισθηματικά ότι με προδώσανε, αυτό δεν θα το συγχωρέσω. Δεν είσαι λοιπόν από τους ανθρώπους που συγχωρούν? Συγχωρώ πάρα πολύ μέχρι βλακείας. Αλλά έχω και εγώ κάποιες κόκκινες γραμμές, όπως και ο Πρωθυπουργός μας. Όποιος υπερβεί λοιπόν τις κόκκινες γραμμές σου, δεν δέχεται μετά τη συγχώρεσή σου. Όχι, δεν γίνεται όμως αυτό, ξέρεις. Την αδιαφορία σου. Όχι, κατεβαίνει ένα απίστευτο ρολό αυτοάμυνας, το οποίο δεν γίνεται πραγματικά ούτε από εκδίκηση, ούτε γίνεται μάλλον για δική μου ασφάλεια. Κατεβαίνει ένα ρολό προστασίας και απλά δεν υπάρχεις πια. Δεν υπάρχει στη ζωή μου, δεν με αφορά αυτό όλο. Πού είναι αυτή? Πώς μπαίνεις έτσι μέσα στα σπίτια? Πού είναι, είπα? Τι θέλεις? Πού είναι, ρε? Άκουσε να δεις, εγώ δεν είμαι τέζη. Θα πάω στην αστυνομία. Πού είναι, γιατί δεν θα αφήσω τίποτα όρθιο εδώ μέσα, άκουσες τι σου είπα? Αισθανόμουν αδιάθετος και βγήκε να μου ψωνίσει κάποια πράγματα. Ωραία, λοιπόν, θα καθίσω να την περιμένω να γυρίσεις. Να την περιμένεις. Σήμερα θα τελειώσουν όλα. Ποια όλα, Στέφανε? Τι μίγα σε τσίπησε πάλι? Λοιπόν, ξέρεις τι υποψιάζομαι? Ότι την έχεις βοηθήσει κι εσύ. Σε ποιο πράγμα? Πίσω από την απαγωγή κρύβεται αυτή κι εσύ. Εσύ έχεις καταστραφεί οικονομικά, νομίζω ότι έχεις πολύ ανάγκη το χρήμα. Ωραία, το έχεις έτοιμο το σενεριάκι, βλέπω. Έχεις τρελαθεί τελείως, αγόρι μου. Ξεχνάς ότι είμαι από τους καλύτερους επιχειρηματίες στην αγορά. Για ποιο λόγο να βάλω το όνομά μου σε ένα έγκλημα? Πάντως, ακόμα κι αν εσύ είσαι απ' έξω, αυτή είναι μέσα. Σταμάτα να τη συκοφαντείς. Τι? Να σου πω, είσαι τελείως ηλίθιος, Δεν έχεις πάρει ακόμα πρέφα τι μέρος του λόγου είναι η γυναικούλα σου? Αν είχα πάρει, πιστεύεις ότι θα την άφηνε να κάνει το παραμικρό? Είμαι τόσο ηλίθιος να βάλω το κεφάλι μου στον πάγκο του Χασάπη? Καλά, εκεί το έχεις βάλει από τη στιγμή που βλέξει μαζί της, δεν τίθεται θέμα. Πώς φαίνεται ότι δεν έχετε καταλάβει καθόλου? Έχει περάσει μια μαρτυρική ζωή εξαιτίας σας, γι' αυτό δεν θέλει να σας βλέπει. Μου είχες πει ότι όσο μεγαλώνουμε και όσο μεγαλώνεις, μίλαγες για σένα, πετάς πράγματα για να ελαφρύνεις τη ζωή σου. Μόνο σε αυτόν που δεν το κάνει, Χάρη. Πρέπει κάθε τόσο να ανοίγουμε την προσωπική μας βαλίτσα στο ταξίδι της ζωής μας, ναι, και να πετάμε τα περιτά και όλα αυτά που μας βαραίνουν. Γιατί η ζωή είναι πολύ μικρή, ο Καζαντζάκης λέει είναι μια αστραπή και όποιος πρόλαβε, και αλίμονο αν περνάμε μια ζωή κουβαλώντας περιτά και βαρύδια. Αλίμονο. Θα είμαστε πάρα πολύ δυστυχισμένοι και βέβαια όλο αυτό δεν μας προχωράει μπροστά προς το φως. Εσύ τι έχεις πετάξει μέχρι τώρα από πολύ τη βαλίτσα? Πολύ πράγμα. Δηλαδή? Και όσο μεγαλώνω μαθαίνω τη δύναμη της αφαίρεσης. Γιατί η δύναμη είναι στην αφαίρεση, δεν είναι στην πρόσθεση. Προσπαθούν να μας πείσουν
ότι είναι στην πρόσθεση για να μας γεμίσουν με ανάγκες τεχνητές και να είμαστε συνέχεια σε μια αγωνία να αποκτήσουμε και το επόμενο και το επόμενο. Όχι, εγώ όσο μεγαλώνω, πραγματικά στο λέω, προσπαθώ να μάθω την τέχνη του να πετάω πράγματα. Τι έχεις πετάξει λοιπόν? Ανθρώπους που με τραβάγανε πολύ στη γη, οι σκέψεις μου, στόχους μου, αντικείμενα που μάζευα, που τελικά δεν έπρεπε να τα μαζεύω. Τα πάντα. Ό,τι μπορείς να φανταστείς. Αυτό το συνεχές πέταγμα σε κάνει αερόστατο? Δηλαδή, όσο πετάς, ανυψώνεσαι? Ναι. Είναι και μια ωραία άσκηση αυτή που κάνω στους μαθητές μου. Είναι πολύ ωραίο αυτό το παράδειγμα που λες. Κάνουμε μια άσκηση που υποτίθεται πετάμε, έχεις δει το αερόστατο, έχει τσουβάλια. Και όσο πετάς τσουβάλι, τόσο πιο πάνω πας. Δεν μπορείς να φτάσεις πολύ ψηλά όταν είσαι πάρα πολύ φορτωμένος. Και μάλιστα ο Χόρχε Μπουκάη, ένας καταπληκτικός ψυχαναλυτής, καταπληκτικός, έχει ένα πολύ ωραίο μύθο, την πόλη των πηγαδιών. Ήταν μια πόλη με πηγάδια που κάθε πηγάδι μάζευε πολλά πράγματα. Άλλοι μαζεύανε κοσμήματα, πολύτιμες πέτρες κλπ. Άλλοι μαζεύανε πιάνα και γλυπτά στο σπίτι, στο πηγάδι μέσα και καναπέδες και αυτά. Άλλοι ήταν πιο πρακτικοί και μαζεύανε ειδικιακής χρήσης, αποχυμωτές, καφετιέρες. Άλλοι κουλτουριάριδες μαζεύαν πάρα πολλά βιβλία. Κάποια στιγμή όμως ήρθαν τα πηγάδια και γέμισαν. Τι έπρεπε να κάνουν? Σκεφτήκαν να αρχίσουν να ανοίγουν το στόμιό τους για να χωρέσουν και άλλα αντικείμενα. Όσο ανοίγαν όμως, άρχισε το ένα πηγάδι να πέφτει πάνω στο άλλο. Μέχρι που βρέθηκε λοιπόν ένα μικρό πηγαδάκι ταπεινό απόμερος σε αυτή την πόλη και αποφάσισε να σκάψει όχι στο πλάτος αλλά στο βάθος. Για να σκάψει όμως το βάθος έπρεπε να πετάξει τα αντικείμενα, γιατί δεν μπορείς, λέει ο Μπουκάη, να σκάψεις προς το βάθος εάν δεν πετάξεις αντικείμενα. Τον κοιτάγαν λοιπόν τα άλλα πηγάδια και του λέγανε αυτός είναι τρελός, τι πετάει τα πράγματά του. Αλλά αυτό το πηγαδάκι μετά από καιρό που έσκαβε προς τα κάτω βρήκε νερό. Γιατί τα άλλα πηγάδια είχαν αντικείμενα αλλά δεν είχαν νερό. Το αντικείμενο μπορείς να το πετάξεις, εν πάση περιπτώσει, να το αποχωριστείς. Η σκέψη είναι κάτι που ουσιαστικά έχει να κάνει με την ψυχοσύνθεσή σου. Νομίζω το πρώτο που έχεις να πετάξεις με την κεντρική ιδέα είναι εύκολο, είναι όλα αυτά οργανισμού που σου δημιουργούν όρια. Για πες λίγο για αυτά τα όρια. Πώς τα ξεπερνάμε τα όρια? Με το να μην φοβόμαστε. Τα όρια είναι... Εσύ στη ζωή σου δεν φοβήθηκες ποτέ? Βεβαίως και φοβήθηκα και έχω και εγώ φόβους, άνθρωπος είμαι, αλλά προσπαθώ και το δουλεύω, γιατί ξέρεις, οι φόβοι όσο μεγαλώνουν ηλικιακά αυξάνονται και είναι και ύπουλοι οι φόβοι. Όσο τους αφήνεις, βγάζουν κεφάλια σαν τη Λερναία Ύδρα. Πρέπει λοιπόν εν τη γενέση να κόβουμε λίγο το κεφάλι. Φόβοι και ανασφάλειες δικές σου? Φόβοι. Θα σου πω κάτι ποιητικό, αλλά είναι και πολύ συμβολικό. Να ξυπνήσω μια μέρα και να έχω χάσει τα όνειρά μου για τη ζωή. Φιλοσοφείς πάντως στα πάντα? Αλλήμον αν δεν το έκανα. Δεν θα ήμουν καλλιτέχνης. Πώς τα παραφιλοσοφείς? Δεν ξέρω, ο καθένας έχει τις ανασφαλειές του. Μήπως το κουράζεις πολύ? Όχι. Το κουράζεις πολύ? Είναι ταξίδι όλο αυτό. Αυτό είναι ένα ταξίδι. Όταν πέφτεις να κοιμηθείς, πριν σε πάρει ο ύπνος, τι κάνεις? Λέω ευχαριστώ στα καλά που μου έφερε η μέρα. Και αυτό είναι και μια πολύ Κάνεις ωραία αποτίμηση της μέρας? Στα καλά πράγματα όμως, ναι. Προσπαθώ να, στο μαξιλάρι μου, όσο μπορώ βέβαια, γιατί είμαι άνθρωπος, έτσι, να μην φέρνω στο μαξιλάρι μου τα κακά και όλα αυτά που μου δημιουργούν στεναχώρια. Και αν κάτι πήγε στραβά εκείνη τη μέρα, δεν το αναλύεις? Δεν το επεξεργάζεσαι? Όχι στο μαξιλάρι, Όχι. Ποια είναι η ιδανική ώρα για να επεξεργαστείς τα κακό κείμενα της ημέρας? Εντάξει, δεν υπάρχει στάνταρ ώρα, ανάλογα πότε σου συμβαίνουν και σε τι διάθεσή είσαι και ανάλογα και την ένταση και την ταραχή που σου δημιουργεί αυτό. Ζεις εντάσεις και ταραχές? Βέβαια, άνθρωπος είμαι. Δεν ξέρω, έχεις φτάσει πια σε ένα επίπεδο όχι, μωρέ, σαν αερόστατο που έχει υπερυψωθεί πολύ από την γη. Πατώ και πολύ γερά στα πόδια μου, σε πληροφορώ. Πολύ, είμαι και πολύ ρεαλιστής και λοιπά, αλλά μου αρέσει στη ζωή μου να βάζω σταγόνες μαγείας. Βάζω σταγόνες, ρίχνω χρυσόσκονη στη ζωή μου. Και μια που αναφέρθηκες στο ταξίδι, πολλά ταξίδια κάνεις, Στέλιο, τόσα πολλά που
Είναι ύποπτο πια. Όχι, η αλήθεια είναι ότι σε ζηλεύω. Είναι ο στόχος μου να γυρίσω στον κόσμο. Μου αρέσει το ταξίδι. Το ταξίδι για μένα είναι πολλά πράγματα. Είναι εμπειρίες, είναι χρώματα, είναι νέοι άνθρωποι, είναι άλλος τρόπος σκέψης, άλλος πολιτισμός. Είναι ένα παράθυρο στον κόσμο το ταξίδι. Με τη μοναξιά τα πας καλά? Σίγουρα όταν είμαι μόνος μου δεν πέφτω στα πατώματα. Ίσως γιατί η δουλειά μου τέτοια που είμαι συνέχεια με κόσμο, οπότε την αποζητώ λίγο. Και επειδή είμαι και ηχθής, ξέρεις, ένα χαρακτηριστικό του ζωδίου μου είναι εκεί που με βλέπεις πάνω στον αφρό και είμαι πάρα πολύ κοινωνικός. Γλιστράει και εξαφανίζεται. Θέλω λίγο και το βυθό μου, να γεμίσω την ενέργειά μου, τις μπαταρίες μου, να μείνω λίγο μόνος μου, μου αρέσει. Αυτός είναι και ο λόγος που δεν έχεις κάνει ακόμη οικογένεια, το σκέφτεσαι και αργότερα? Ναι, έχω οικογένεια προς το λίγο παρόν, οπότε δεν μου λείπει. Έχω οικογένεια. Δεν ξέρω. Είμαι τόσο καλά που δεν μου λείπει κάτι. Δεν θα να πω στη ήθελες να είχες ένα διαδικασία. παιδί? Σε αυτή τη φάση ζωής και σε αυτή τη χώρα, αυτή την περίοδο, όχι, δεν θα ήθελα να έχω παιδί. Παπά, Ορίστε. να κοιμηθώ στο δωμάτιο σας σήμερα. Όχι. Σε παρακαλώ. Έχεις μεγαλώσει πολύ πια, δεν είσαι μικρό παιδάκι. Θα κοιμηθείς στο δωμάτιό σου. Άντε αγόρι μου, έλα, κοιμήσου. Καληνύχτα. Παραμύθι. Παραμύθι. Μια φορά και έναν καιρό ήταν μια χελώνα που τη λέγαν Κέτη. Γιώργο, ακόμα πάνω είσαι. Έλα μωρό μου, έλα. Κοιμήσου, έχουμε και τους καλεσμένους, έτσι. Άντε, καλό βράδυ. Θα αφήσεις το φως ανοιχτό. Όχι. Εγώ φοβάμαι το μπαμπούλα. Μάνο, τα έχουμε πει αγόρι μου, αυτά δεν υπάρχει μπαμπούλας, μην τα ξαναλέμε. Έλα, καληνύχτα. Είσαι γνήσιος Έλληνας μαμάκιας. Μπορείς να το παραδεχτείς? Μαμάκιας, όχι, το σκέφτομαι να σου απαντήσω. Δεν είμαι ο αδιάφορος γιος, αλλά όχι ότι δεν θεωρώ ότι κάνω κάτι υπερβολικό. Κανένας μαμάκιας δεν το παραδέχεται αυτό, ούτως ή άλλως. Αλλά μαμάκιας είμαστε όλοι, έτσι. Είναι η ελληνική νοοτροπία και ο τρόπος που διαπαιδαγωγηθήκαμε από τις μάνες μας, τις Ελληνίδες μάνες. Ειδικά τα αγόρια. Ακριβώς, με το τάπερ στο χέρι. Ναι. Και μην κρυώσεις, παιδί μου, πρόσεχε. Πήρες τη ζακέτα, ζακέτα. μην σε χάσεις. Έτσι. Κλασικό. Είσαι το παιδί του τάπερ? Όχι, είμαι το παιδί του delivery. Delivery. Ναι, δουλεύει πολύ delivery. Δεν σου μαγειρεύει η μαμά, δεν σου δίνει? Μαγειρεύει, αλλά όταν γυρνάω από το θέατρο, το βράδυ κλπ. Εντάξει, τώρα. Σου δίνει συμβουλές να υποθέσω? Όπως όλες οι μαμάδες, ναι. Τι θυμάσαι από τον πατέρα σου που το έχεις κρατήσει έτσι πολύτιμο οδηγό για τη ζωή σου? Θυμάμαι ότι ήταν πολύ αυστηρός σε θέματα ηθικής και τάξης. Αυτό θυμάμαι. Ένας γνήσιος Έλληνας μπαμπάς, δηλαδή. Ναι, ενώ γενικά Παραδοσιακός. σαν άνθρωπος δεν ήταν αυστηρός. Είχε κάποιες ηθικές αξίες που μας τις πέρασε και ήταν σε αυτό σχεδόν απόλυτος σε αυτά. Έχεις αναρωτηθεί ποτέ πω εμείς στη γενιά μας κάναμε αυτό, αυτοί πώς θα κάνουν έτσι? Είτε συγκρίνοντας τη γενιά των γονιών σου, είτε συγκρίνοντας άλλες γενιές νεότερες από τη δική σου. Ναι, αλλά ξέρεις ποιο συμπέρασμα έχω βγάλει? Ότι αυτό που εμείς βλέπουμε τώρα στους νέους και λέμε πω τι κάνουν ρε παιδί μου, εμείς δεν τα κάναμε αυτά τότε κλπ. Το ίδιο λέγανε και οι προηγούμενες γενιές για μας. Απλά αλλάζουν, αν θέλεις, τα μέσα έκφρασης. Δηλαδή, σήμερα, ας πούμε, η επανάσταση είναι μέσα από μια οθόνη πιθανόν και μέσα από τα ηλεκτρονικά μέσα που έχουν και τα κομπιούτερ κλπ. Που εμείς δεν τα είχαμε όμως. Εμείς είχαμε άλλα πράγματα. Οι προηγούμενοι είχαν άλλα. Νομίζω ο πυρήνας είναι ο ίδιος τελικά. Και βλέπω ότι και εμείς όταν μεγαλώνουμε και μπαίνουμε μετά στη δεκαετία των 30 ή και των 40, πόσο εμείς αλλάζουμε και πόσο μοιάζουμε σε αυτά που μας ενοχλούσανε. Ο χρόνος σε φοβίζει? Όχι, δεν με φοβίζει. Το ξέρω ότι ο χρόνος πάντα λειτουργεί εις βάρος μας, αλλά απ' την άλλη ξέρω ότι είναι και μια εφεύρεση των ανθρώπων και είναι πώς το αντιμετωπίζεις το χρόνο. Είναι μία από τις φοβίες που τις έχεις πετάξει από τη βαλίτσα? Νομίζω ότι είναι χάσιμο χρόνο να κάθεσαι να ασχολείσαι με το χρόνο. Γιατί έτσι κι αλλιώς ο χρόνος έρχεται. Ό,τι και να κάνεις θα έρθει. Δεν φοβάσαι δηλαδή να γεράσεις? Μα θα γεράσω. Είτε φοβηθώ είτε δεν φοβηθώ, θα γεράσω. Δεν σε απασχολεί ο σκέψη? Με απασχολεί, ξέρεις, όχι το να γεράσω, με απασχολεί το να είμαι άρρωστος και να είμαι ανήμπορος. Αυτό με τρομάζει.
Είσαι κοσμικός? Μέχρι ένα σημείο όμως, γιατί μετά όλο αυτό σου γυρνάει μπούμεραγκ. Όχι, γιατί μετά χάνεις το ποιος πραγματικά είσαι και χάνεις και τις ουσιαστικές σχέσεις στη ζωή σου. Γιατί δεν μπορεί να έχεις μια ουσιαστική σχέση και λαμπρατσέτα να είσαι σε όλα τα κοσμικά. Βιτρίνα. Εντάξει, γιατί όλο το κοσμικό έχει πολύ φως, αλλά έχει και πολύ μοναξιά κατά βάθος, έτσι. Σωτήρι μου. Σωτήρα μου. Πού είναι η κόρη σου? Ξέρω εγώ, Σωτήρι μου έφυγε. Λοιπόν, Ντίνα, έτσι και μου την κρύβεις, θα θυμώσω πάρα πολύ. Α, μη θυμώσεις κι εσύ, γιατί κι εγώ θυμωμένη είμαι. Έφυγε και μ' άφησε στον άσο. Κοίτα εδώ, κοίτα τι έπαθα εξαιτίας της. Χτες όλη μέρα τη σκεφτόμουν και έδωσα μια λάθος εντολή σε ένα μπουλντόκ. Αντί να του πω κάτσε, του είπα φάε. Και με έφαγε. Αχ, Σωτήρι μου, τόσο καλός εκπαιδευτής είσαι. Εσένα όλοι σ' ακούνε, Κάτσε αγόρι μου, κι εγώ μόλις τη βρω θα σου τη στείλω. Μόνο να τη βρω. Θα μου τη στείλεις? Αμέσως. Πόσα? Καμιά 20, 30, άντε 50 σου βρίσκονται. Έχουνε κάνει το απόγευμα, Σωτήρι μου, και αν δεν πάω θα αρρωστήσω. Λοιπόν, μόλις μάθεις νέα της θα με πάρεις, έτσι? Ναι. Και θα μάθεις και τη διεύθυνση. Και τη διεύθυνση. Όπου και να είναι θα πάω να την αρπάξω. Μια εβδομάδα θα την κλειδώσω μες στο σπίτι. Θα την κάνω εγώ να με προσκυνάει. Βρε, Ντίνα μου. Ναι. Λες να την έχει κοπανίσει με κανέναν άλλον? Όχι, καλέ, προς Θεού. Αυτή είναι η νερό στο όνομά σου. Αλλά τέτοιος παλιό χαρακτήρας είναι σαν τον πατέρα της. Πρώτα φεύγουνε και μετά συζητάνε. Θες μια παστούλα, φρέσκες είναι. Την Ανά μου θέλω, την Ανά μου. Πού είσαι ρε Νανά, πού είσαι γυναίκα μου? Σαν ένα αστίασος είναι η ζωή μας, σε ένα έργο σουρεαλιστικό. Διάλεξε ρόλο, διάλεξε φώτα, φτερά αγγέλων θα σου δώσω για οδηγό. Και μη φοβάσαι να ανοίξεις τα φτερά σου, αν δεν πετάξεις πως θα μπεις στον ουρανό. Πως θα αγγίξεις τα μεγάλα όνειρά σου, πως θα ξεφύγεις από τον γκρίζο τον καιρό. Πετάμε, πετάμε στα σύννεφα, αγάπες μετράμε και κύματα σε στόχο του ονείρου. Τα θύματα με όπλο μας, τα συναισθήματα και προχωράμε. Και προχωράμε και τραγουδάμε. Και τραγουδάμε. Πετάμε, πετάμε στα σύννεφα, αγάπες μετράμε και κύματα σε στόχο του ονείρου. Τα θύματα με όπλο μας, τα συναισθήματα και προχωράμε. Και προχωράμε και τραγουδάμε. Πώς αισθάνεστε εσείς οι καλλιτέχνες που η δουλειά σας ή η επιλογή σας αυτή τη στιγμή έχει καταντήσει ένα προϊόν... Πάρεργο. Ένα προϊόν πάρεργο. Ναι, είναι τραγικό. Είναι τραγικό. Είναι τραγικό γιατί υπάρχουν άνθρωποι οικογενειάρχες με παιδιά, με υποχρεώσεις, με δάνεια, που αυτό κάνουν μια ζωή, αυτό έχουν σπουδάσει, αυτό ξέρουν και ξαφνικά πρέπει να ζητιανεύεις, ας πούμε, με τα χρήματά σου, τα δουλευμένα. Είναι δυσάρεστο. Απ' την άλλη, βέβαια, είναι στη φύση του καλλιτέχνη κάθε 2 μήνες και κάθε 3 μήνες να ψάχνει δουλειά. Θέλω να σου πω, εμείς δεν είχαμε κάνει ένα σιγουράκι, όπως είναι κάποιοι δημόσιοι υπάλληλοι που μπαίνανε, πιάνανε μια θέση και ξέρανε ότι θα πάρουν σύνταξη από αυτό. Εμείς ήμασταν συνεχώς σε μια αναζήτηση και να ψάχνεις την επόμενη δουλειά και την επόμενη δουλειά και την επόμενη δουλειά. Οπότε είναι μια διαδικασία συνεχής αναζήτησης και αφού βρεις τη δουλειά, το να καταφέρεις να πληρωθείς τελικά. Θέατρο Αμιράλ. Μέθοδος Γκρόνχολ. 4 υποψήφοι. 5 δοκιμασίες. Για μια θέση διευθυντή χωρίς κανόνες και όρια. Μια ανατρεπτική κωμωδία. Μέθοδος Γκρόνχολ. Σκηνοθεσία Θανάσης Θεολόγης. Μέθοδος Γκρόνχολ. Θέατρο Αμιράλ. Θα είμαι και φέτος το χειμώνα. Θα συνεχίσουμε τη μέθοδο Γκρόνχολ στο Θέατρο Αμιράλ στην Αθήνα. Πήγε πάρα πολύ καλά πέρυσι. Είναι ένα εξαιρετικό έργο. Παίζεται σε 35 χώρες αυτή τη στιγμή σε όλο τον κόσμο. Και είναι φοβερά επίκαιρο γιατί δείχνει
τις δοκιμασίες που περνάνε 4 υποψήφοι για μία θέση εργασίας και βασίζεται στους συναισθηματικούς δείκτες και στους ψυχολογικούς δείκτες, γιατί τους περνάνε κάποιες δοκιμασίες χωρίς ήδη να το γνωρίζουν και καταγράφουν τις αντιδράσεις τους και με βάση τις αντιδράσεις τους θα επιλέξουν τον έναν που θα πάρει τη θέση. Οπότε καταλαβαίνεις, έχει και μια αγριότητα όλο αυτό, έχει και πολλή αλήθεια και το βασικότερο στοιχείο της παράστασης είναι ότι αυτές οι δοκιμασίες είναι αληθινές. Βασίζεται σε αληθινά γεγονότα, συμβαίνουν στις πολυεθνικές σήμερα, συμβαίνουν στην Ελλάδα. Και στην Ελλάδα. Ναι, είχαν έρθει από μια δικά. Καλά, αυτό γίνεται εκεί χρόνια. Αλλά ήρθαν σε πληροφορώ το χειμώνα από μια πολύ μεγάλη και γνωστή εταιρεία και μας είπαν ότι μια από τις δοκιμασίες που είδαν στην παράσταση τους την είχαν κάνει. Εκτός από το χώρο εδώ πέρα που ήρθαμε για να μιλήσουμε, νομίζω ότι πρέπει να περπατήσουμε και λίγο. Δεν πρέπει να δούμε και λίγο τη θάλασσα, τη Θεσσαλονίκη. Να δούμε λίγο τη θάλασσα, να δούμε τα μαγαζιά και έχουμε να πούμε πολλά για εκεί. Ωραία. Όλοι προσμένουμε ακόμα ένα ταξίδι μέχρι τα πέρατα της γης και πιο μακριά. Έτοιμες οι βαλίτσες από χρόνια, καλά κρυμμένες σε άβατα νερά. Ένα αρχιπέλαγος εκεί μας περιμένει, θαλασσοπούλια σε γαλάζια λευτεριά και μια στεριά γεματή έρωτα ανθισμένη, ανεμοχάδια η ψυχή μας λαχταρά. Βάλε στο κλάρο τα φτερά τα όνειρά σου, τις ηλιακτίδες να τους κάνουν συντροφιά. Ξεχνά τον χρόνο που θολώνει την ελπίδα, σπάς τη μιξίδα, το ταξίδι ξεκινά. Όλοι προσμένουμε ακόμα ένα καράβι, νέους μαΐστρους να μας πάνε μακριά. Σε μια προβλήτα ξεκινάει το καινούριο, ένα σου βήμα, μια ευχή και μια καρδιά. Ένα αρχιπέλαγος εκεί μας περιμένει, γόργονα μάνα με τα χέρια ανοιχτά. Μια αγκαλιά είναι η ζωή, μην την πληγώνεις, σήκωσε άγκυρα κι αμ' όλα τα μπάνια.